Να συγχαρώ τους διοργανωτές για το πρώτο αυτό Energy Forum. Είναι πολύ σημαντικό εδώ στην Κοζάνη, στην καρδιά της Δυτικής Μακεδονίας, να μιλάμε για ένα τόσο σπουδαίο θέμα, δηλαδή την αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου. Τώρα, σε 2 εβδομάδες έχουμε ευρωεκλογές. Το λέω αυτό γιατί θέλω να επισημάνω τη μεγάλη αξία που έχουν οι ευρωπαϊκοί πόροι. Εδώ λοιπόν στη Δυτική Μακεδονία και στη Μεγαλόπολη έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο τρέχει ύψους 1,6 δισεκατομμυρίων ευρώ. Το 1 δισεκατομμύριο, το 1,1 κατ' ουσίαν 1,1 δισεκατομμύρια ευρώ θα έρθει εδώ στη Δυτική Μακεδονία. Ήδη έχουν ξεκινήσει τα προγράμματα, περίπου το 48% του προγράμματος έχει εξειδικευθεί, έχουν βγει προσκλήσεις, μόλις έκλεισε μία πρόσκληση για μικρές, πολύ μικρές επιχειρήσεις. Σε ενεργειακής προσπάθειας της χώρας βρισκόταν πάντα η Δυτική Μακεδονία και τώρα, παρά την απολυνητοποίηση, ο σχεδιασμός της κυβέρνησης είναι να συνεχίσει να βρίσκεται στην καρδιά της ενεργειακής μετάβασης αυτή τη φορά, τόσο με μεγάλες επενδύσεις στην παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας, όσο όμως και με μεγάλες βιομηχανικές επενδύσεις σε τομείς που συνδέονται άμεσα με την πράσινη μετάβαση, έτσι ώστε να μην έχουμε μόνο τον παλιό παράπονο της Δυτικής Μακεδονίας πρόσθετο ΑΕΠ χωρίς τα αντίστοιχα ωφέλη. Ένα συνεδριακό και εκθεσιακό γεγονός, το πρώτο Balkan Energy Forum, που αποτελεί τη συνέχεια ενός θεσμού για το Υφυπουργείο Μακεδονίας Θράκη στο Balkan Forum, το οποίο συναποφασίσαμε με την ΔΕΘ να το συνδιοργανώσουμε και για πρώτη φορά να το διοργανώσουμε σε μία πόλη εκτός Θεσσαλονίκης. Ακριβώς γιατί θέλουμε μια ανισόρροπη ανάπτυξη σε όλη την περιοχή της Μακεδονίας και της Θράκης και ποιο είναι το καλύτερο μέρος από το να πραγματοποιηθεί μια τέτοια συνεδριακή διοργάνωση από μια πόλη, από μια περιοχή που βρίσκεται στην καρδιά των ενεργειακών εξελίξεων. Είναι σημαντικό γιατί στην περιοχή μας αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν πολλές ευκαιρίες να βρεθούν όσοι αποφασίζουν σε 2 ή 3 ημέρες. Είναι σημαντικό επίσης γιατί εμείς θέλουμε να συνεχίσει η Δυτική Μακεδονία να αποτελεί το ενεργειακό κέντρο της χώρας, πώς όμως, με γνώσεις, με υποδομές, με δομές. Αυτά η σημερινή δραστηριότητα και εκδήλωση συμβάλλει προς την κατεύθυνση αυτή. Η Δυτική Μακεδονία έχει τις προοπτικές να πετύχει τους στόχους της για τα επόμενα χρόνια, αρκεί να βρεθεί τρόπος να αυτές οι νέες τεχνολογίες να ενταχθούν στο παραγωγικό της σύστημα. Οι νέες επενδύσεις που προσδοκούμε και θα στηριχθούν από τις νέες τεχνολογίες νομίζω ότι αποτελούν το εργαλείο προς την κατεύθυνση την οποία επιδιώκουμε. Έχουμε το Balkan Energy Forum στην Κοζάνη. Είναι ένα πολύ σημαντικό φόρο και για την περιοχή μας, μιας και ο Δήμος της Κοζάνης είναι και ενεργειακός, ήταν και από ό,τι φαίνεται παραμένει. Εδώ θα πρέπει να γίνουν κάποιες συζητήσεις και για την ενέργεια και για το μέλλον της ενέργειας, όχι μόνο για την περιοχή μας, αλλά και για όλη την Ευρώπη. Από εκεί και πέρα είναι πολύ σημαντικό που σήμερα βρίσκονται αρκετοί σημαντικοί άνθρωποι και κυβερνητικοί, υπουργοί και όχι μόνο. Άρα λοιπόν θα ακούσουμε σήμερα και αύριο και μεθαύριο, το Σάββατο, το τι αποτέλεσμα θα βγάλει όλο αυτό. Πρόκειται για ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Είναι γεγονότα τα οποία έχει ανάγκη η περιοχή. Η περιοχή πρέπει να κρατήσει την πρωτοκαθεδρία στις ενεργειακές εξελίξεις και στις τάσεις που υπάρχουν γύρω από τα θέματα της ενέργειας. Αυτά τα γεγονότα συμβάλλουν προς αυτή την εξέλιξη. Είναι σημαντικό να γίνονται στον τόπο μας. Πιστεύουμε ότι πρέπει να είναι η αρχή και αυτό να θεσμοθετηθεί και να έχει και ένα χαρακτήρα επαναληψιμότητας, ας πούμε, ένα διετία, η οποία να αξιολογεί, να κρίνει και να διαμορφώνει και να αλλάζει και τις κατευθύνσεις οι οποίες δεν πηγαίνουν προς τη σωστή κατεύθυνση. Τώρα, υλοποιώντας την περιφερειακή πολιτική που έχει η ΔΕΘΙΕΛ ΕΞΠΟ, που άλλο θα μπορούσε να κάνει έκθεση ενέργειας παρά στη Δυτική Μακεδονία και ιδιαίτερα στην περιοχή της Κοζάνης. Νομίζω ότι είναι ένα γεγονός, ένα πολυγεγονός, γιατί έχει και ένα πολύ καλό συνεδριακό πρόγραμμα με δεκάδες ομιλητές οι οποίοι προέρχονται και συζητάνε για στρατηγική, για βέλτιστες πρακτικές, για επενδύσεις, μαζί με μια
με ένα εκθεσιακό γεγονός στο οποίο επενδύουμε και νομίζουμε ότι τα επόμενα χρόνια θα γίνει ακόμα μεγαλύτερο. Χαρά μου να συμμετέχω σήμερα στο φόρουμ το οποίο διοργανώνεται στην Κοζάνη. Είχαμε την ευκαιρία να αναφερθούμε στην μεγάλη διαδρομή την οποία έκανε η χώρα μας από το 2019 μέχρι σήμερα στην πράσινη μετάβαση, σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, σε τεράστιες επενδύσεις οι οποίες έχουν γίνει στην κατεύθυνση αυτή. Το δικό μου κομμάτι στην οικονομική διπλωματία και εξωστρέφεια στο Υπουργείο Εξωτερικών έχει σχέση με το Enterprise Greece και με τις στρατηγικές επενδύσεις τις οποίες έχουμε εγκρίνει στην κατεύθυνση αυτή. Αλλά ταυτόχρονα να μιλήσουμε και για καινούριες τεχνολογίες, οι οποίες δίνουν τη δυνατότητα στη χώρα μας να εξελιχθεί, είτε σε αφορεί το φυσικό αέριο, είτε το πράσινο υδρογόνο και βεβαίως την ενεργειακή διπλωματία σε σχέση με άλλες χώρες και ταυτόχρονα με την επάρκεια της χώρας μας στην κατεύθυνση αυτή. Κωστής Σταμπολής, πρόεδρος και εκτελεστικός διευθυντής Ινστιτούτου Ενέργειας Νοτιοανατολικής Ευρώπης, ΙΕΝΕ. Σε τι φάση βρισκόμαστε λοιπόν στο κομμάτι της ενέργειας και πώς μπορεί να πρωταγωνιστεί η Δυτική Μακεδονία, μπορεί να παραμείνει στην ενεργειακή καρδιά της χώρας? Βρισκόμαστε στο κέντρο το ενεργειακό της Ελλάδος, μέχρι πρότινος τουλάχιστον, αλλά ένα κέντρο το οποίο παρά την απολιγνητοποίηση διατηρεί τις βασικές υποδομές παραγωγής και μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας και αυτό πρέπει να μετρήσει στους σχεδιασμούς, στους εθνικούς σχεδιασμούς για την λεγόμενη ενεργειακή μετάβαση.